Flash 99,4 παρουσιάζει την εκπομπή Ρίτμο Λατίνο με τον Σταμάτη Χριστοφορίδη και τη Μεταξία Εψιλάντη. Ρίτμο Λατίνο στον Flash 99,4. Λίγα λεπτά πριν τις 6:30 η Μεταξία εδώ μου κάνει φατσούλες για να γελάσω, αλλά δεν πέφτω στην παγίδα. Flash 99,4 Μεταξία Εψιλάντη στο μικρόφωνο, Σταμάτης Χριστοφορίδης από την απέναντι μεριά, πίσω από την κονσόλα Δημήτρης Τσαβδαρίδης. Ρίτμο Λατίνο ακούτε, αν δεν έχετε γυρίσει το δέκτη σας, που είμαι σίγουρος ότι δεν τον έχετε γυρίσει.